Σήμερα θα σας δείξω πώς βγάζουμε λεφτά από το Neobax, ένα από τα καλύτερα PTC sites. Πληρώνει από το 2008. Λοιπόν, ξεκινάμε. Εδώ είναι... Λοιπόν, εδώ μπορείτε να δείτε τις διαφημίσεις. Κλικάρουμε λοιπόν σε κάθε διαφήμιση. Για να πιστωθούν τα χρήματα στο λογαριασμό μας. Εδώ βλέπουμε το χρόνο που κάνει η διαφήμιση να φορτώσει. Πατάμε κλείσιμο, κεντρικός λογαριασμός. Το θέμα είναι ότι όσο και να βγάζουμε στο Neobax, αυτό που θα χρειαστούμε άμεσα είναι οι referrals. Είναι οι άμεσοι και οι νοικιαζόμενοι. Προτείνω σιγά σιγά κάποια λεφτά που θα βγαίνουν από το λογαριασμό σας να τα βάζετε στην rental balance, εδώ ακριβώς. Υπόλοιπο ενοικίασης, αυτό εδώ. Μπορείτε να μεταφέρετε μέσω PayPal, Payza, Neteller ή από το βασικό υπόλοιπό σας, αν νομίζετε ότι αυτό είναι εφικτό, αν έχετε μαζέψει αρκετά χρήματα. Βάσει αυτών των χρημάτων νοικιάζετε referrals. Εδώ ακριβώς σας λέει αν είναι διαθέσιμοι referrals, πότε μπορείτε να νοικιάσετε. Αυτά τα ρυθμίζετε από τις προσωπικές ρυθμίσεις, εδώ ακριβώς. Αυτό ακριβώς είναι προσωπικές ρυθμίσεις. Εδώ ο λογαριασμός μου έχει, ας πούμε, για παράδειγμα 199 referrals και αυτή τη στιγμή πληρώνουμε με $1,5 τη μέρα. Εκτός από αυτό υπάρχουν στο Neobax διαθέσιμα, μαζεύετε neo points με τα οποία μπορείτε να συντηρείτε τους referrals αντί για να βάζετε λεφτά από την τσέπη σας ή από το λογαριασμό σας. Coins και mini jobs. Από τις mini jobs μπορείτε να κερδίσετε κάποια επιπλέον χρήματα. Εδώ βλέπουμε αν είναι διαθέσιμες οι mini jobs. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν. Εδώ είναι τα banners. Τα banners στο URL σας. Αν έχετε κάποιο website μπορείτε να προωθήσετε το Neobax για να αποκτήσετε direct referrals, οι οποίοι δεν σας κοστίζουν απολύτως τίποτα. Αυτό είναι το banner του Neobax, αντιγράφετε απλά το HTML στο site σας και αυτό ήταν όλο. Έτσι μπορείτε να προωθήσετε το Neobax και στο Twitter ή στο YouTube, όπου αλλού συνομίζετε. Και τώρα το πιο κρίσιμο σημείο, θα σας δείξω ότι όντως το Neobax πληρώνει και πληρώνει άμεσα. Αυτός ο λογαριασμός μου στο PayPal